Σύστημα τώρα εξοικονόμησης ενέργειας εγκατέστησε η Νομαρχία Καβάλας με στόχο την μείωση της κατανάλωσης ηλεκτρικού ρεύματος κατά 11%. Η Νομαρχία Καβάλας είναι η πρώτη στη χώρα που προχώρησε σε αυτή την κίνηση, προσβλέποντας σε οικονομικά αλλά και περιβαλλοντικά ωφέλη. Το νομάρχη Καβάλας, Θεόδωρο Καλιοτζή, επισκέφθηκε ο διευθυντής πωλήσεων της εταιρείας Κεσέκο στη Νότια Κορέα, Σιν Κέβιν, με τον αντιπρόσωπο της στην Ελλάδα και στα Βαλκάνια, κύριο Σωτήριο Νάιδο, με αφορμή το πρωτοποριακό προϊόν Ούλτρα της εταιρείας για εξοικονόμηση ηλεκτρικής ενέργειας, το οποίο έχει εγκαταστήσει η Νομαρχία Καβάλας. Ο κ. Καλιοτζής δήλωσε πως πρόκειται για ένα πρωτοποριακό σύστημα το οποίο βελτιώνει την ειδική αντίσταση του κυκλώματος, πετυχαίνοντας εξοικονόμηση ενέργειας. Και ότι η φιλοδοξία της Νομαρχίας είναι η μείωση της κατανάλωσης ενέργειας τουλάχιστον κατά 11%. Η δική μας εταιρεία εκπροσωπεί την εταιρεία Κεζέκο στην Ελλάδα και στα Βαλκάνια.